Φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω κανελάδα. Είναι ένα ωραίο ρόφημα που μπορούμε να το πιούμε και ζεστό και κρύο. Και το συνοδεύουμε μαζί με τούτα τα όμορφα μπισκότα, σίκου, μαργαρίτες, πορτοκαλιού με σουσάμι. Θα τα βρείτε όλα, φίλες μου, στο κανάλι. Είναι ένα συμπυκνωμένο ρόφημα που προσθέτουμε ζεστό νερό και κάνουμε το έναν ωραίο τσάι μαζί με λεμόνι. Να σας πει ο Μιχάλης. Είναι το καλύτερο τσάι, φίλοι και φίλες. Την περασμένη εβδομάδα το απολάμβανα καθημερινά. Είναι φανταστικό πραγματικά. Να το φτιάξετε όπως το δείχνει η Ελίζα και θα το διαπιστώσετε. Στα υλικά θέλω μισό λίτρο νερό, 500 ml, 2 ποτήρια κρυσταλλική ζάχαρη, 400 γραμμάρια, 2 φακελάκια τσάι κανελογαρίφαλα, 3-4 ξυλάκια κανέλα, 6-7 γαρίφαλα σωστά, φλούδα από ένα πορτοκάλι, φλούδα από μανταρίνι και εγώ να βάλω και αστεροειδή γλυκάνισο, φίλες και φίλοι μου. Όσοι έχετε, όσοι δεν έχετε, και με τούτα γίνεται εξαιρετικό, φανταστικό. Και στο τέλος, που να το τελειώσουμε, θα βάλουμε και 2 κουταλιές 20 ml φρέσκο στημένο λεμόνι. Εδώ ήδη είναι έτοιμο εν τούτο που πίνουμε, φίλες μου, αλλά θα φτιάξουμε τώρα άλλο για σας. Δεν θα κάνω μεγάλη ποσότητα. Έχουμε ήδη. Αν κάνετε την πρόταση εσείς, και θα δείτε ότι είναι εξαιρετικό ρόφημα. Μαζί με λίγες φέτες λεμόνι, 1-2 σταγόνες κονιάκ, ενθουσιάζει ειλικρινά. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Πάμε για την εκτέλεση. Να μπουν οι φλούδες πορτοκαλιού, οι φλούδες μανταρινιού, να μπουν η κανέλα, τα ξυλαράκια κανέλα, στεροειδής γλυκάνισος, τα γαριφαλάκια μας, πάσιν όλα. Και για να δω έξτρα άρωμα, να βάλω και φακελάκια του αταθιό κανελογαρίφαλου. Μπορείτε και να με βάλετε, αλλά εγώ θα βάλω και πάμε. Πάμε στη φωτιά. Ναι. Και άναψες τη φλόγα. Άναψα τη φλόγα, φίλες μου, να γίνει ένα τσάι. Να πάρει ένα χρώμα που θέλω να είναι το χρώμα της κανέλας. Να δείχνει ότι είναι κανελάδα. Όσοι φτιάξουν αυτή τη μικρή δόση, αμέσως μετά θα φτιάξουν μεγαλύτερη δόση, είμαι σίγουρος. Ακριβώς. Να φτιάξουμε λίγη κανελάδα. Για να δούμε κιόλας πώς φτιάχνεται. Ναι. Ελάχιστο βάζεις. Πολύ, μια κουταλιά, ένα κουταλάκι γεμάτο, γιατί έτσι πυκνωμένο, βλέπεις το. Είναι σαν σιρόπι, σαν μέλι. Μπράβο. Είναι σιρόπι, είναι σαν μέλι. Έβρασες νεράκι. Τώρα θα βάλεις και μια φετούλα λεμόνι, 2 φετούλες. Έλα, άρχισε ο έντονος βρασμός. Θα χαμηλώσουμε τη φλόγα. Ναι, να τη χαμηλώσω. Και να δώσουμε χρόνο να δώσουν τα αρωματικά μας το άρωμά τους. Και το χρώμα μας. Ναι, η κανέλα, τα γαρίφαλα, ο αστεροειδής γλυκάνισος, καθώς και η φλούδα πορτοκαλιού και μανταρινιού να δώσουν το άρωμά τους και έτσι να έχουμε ένα μείγμα ξεχωριστών αρωμάτων. Θα συνεχίσουμε το βράσιμο έτσι σε χαμηλή φλόγα τώρα για τουλάχιστον ακόμα 10 λεπτά, έτσι. Ναι, να δούμε να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Να πάρει το ωραίο χρώμα που έχω εδώ. Φίλες μου, είναι εξαιρετικό. Είναι εξαιρετικό ρόφημα. Περιμένω και το Μιχαλάκι το άλλο. Φίλες μου, εποχή να μυρίσει το σπίτι κανέλα, να μυρίσει μπισκότα, γλυκά, ωραίες σούπες. Έχουμε ωραία κολοκυθόσουπα. Έχουμε μανιταρόσουπα. Ναι. Την αυγολέμονη. Την αυγολέμονη μας, χορτόσουπες. Έχουμε ψαρόσουπα. Έχει πάρει χρώμα παρόλο που ακόμα δεν έχουν περάσει τα 10 λεπτά. Πλησιάζουν τα 10 λεπτά. Κοίταξε την ώρα να δούνε. Έχουν περάσει τα 10 λεπτά. Ναι. Έχουν περάσει λοιπόν τα 10 λεπτά. Αλλά πρέπει να πάρει και τούτο το ωραίο κανελί χρώμα. Να το κλείσω, Μιχάλη μου. Έζησε στη φλόγα τώρα. Ναι, και θα το σκεπάσω με το καπάκι του. Να δώσει τα αρώματα του. Να του δώσεις χρόνο πραγματικά να δώσουν το άρωμα τους, έτσι. Ναι. Σκεπασμένο πόσο θα μείνει? 10 λεπτά. Συνεχίζουμε. Ναι, μετά από 10 λεπτά που έμεινε σκεπασμένο, θα αφαιρέσεις όλα τα αρωματικά. Τι θα κάνουμε τώρα? Ρίχνουμε τη ζαχαρίτσα μας. Άρα προσθέτεις τη ζάχαρη. Προσθέτεις τη ζάχαρη, τα 400 γραμμάρια, 2 ποτήρια και ανακατεύεις να διαλυθεί. Θα ανάψεις τη φλόγα πάλι. Βέβαια. Να το δέσουμε, είναι ένα σιρόπι η κανελάδα. Και διατηρείται, άμα είναι σιρόπι. Ναι, διατηρείται. Θα το κάνουμε πολλά παχύρευστο. Να μπορούμε να το παίρνουμε, να το γύρνουμε. Όπως γίνεται η λεμονάδα, σε σκουός, σε σιρόπι και τούτη έτσι γίνεται.
ανακατεύουμε μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρη. Είναι ωραίο το χρώμα της, Ναι. κανελίνα. Αλλά περισσότερη σημασία έχουν τα αρώματα παρά το χρώμα για μένα. Και όποιος θέλει μπορεί στο ποτήρι του να ρίξει και λίγο κονιάκ. Δίνει έξτρα αρώμα, ναι, ο Μιχάλης βάλει και 1-2 σταγόνες κονιάκ. Μισό κουταλάκι του γλυκού. Είναι εξαιρετική, φίλες μου, η κανελάδα, κάντε τη. Είναι συμπυκνωμένη και ρίχνεις ζεστό νερό και την κάνεις τούτον το όμορφο άρωμα. Ρόφημα. Άρωμα είπα, ρόφημα, επειδή μου δίνουν τα αρώματα. Είπα άρωμα, αλλά το ωραίο ρόφημα. Μιχάλη μου, ένα σπίτι με μυρωδιές, με αρώματα, διαφορετικό από ένα σπίτι ψυχρό, κρύο, που δεν υπάρχουν τούτα όλα τα παρασκευάσματα. Σίγουρα. Φέρνεις την οικογένεια κοντά, το απολαμβάνεις, είναι διαφορετικό. Τούτες οι όμορφες στιγμές πρέπει να τις περνάμε και με όμορφα παρασκευάσματα και με όμορφους ανθρώπους. Ακριβώς, μυρίζει σπίτι. Ναι, τώρα που αρχίζει και κοχλάζει, τι θα κάνεις? Να το αφήσω. 4 λεπτά περίπου. Ναι, και θα το σβήσουμε. Προς το τέλος να βάλουμε και το λεμονάκι. Ώρα για το λεμόνι. Ώρα για το λεμόνι, φίλες μου, 2 κουταλιές λεμόνι και σβήνω το. Ακόμα μια συνταγή από εμένα με πολύ αγάπη, φίλες και φίλοι μου. Για όλους εσάς που μας αγαπάτε και σας αγαπάμε. Τέλειωσε. Αυτό ήταν. Όταν κρυώσει, μισοκρυώσει, θα το βάλω στην μπουκάλα. Έτσι όπως είναι. Ναι, δες το. Είναι καθαρό. Δεν τη μυρωθήκε στο σπίτι. Άλλη ζεστάσια, Μιχάλη μου. Δοκιμάστε το, φίλες μου, με βαριέστε και θα σας αρέσει. Και πάει η κανελάδα μας στην μπουκάλα. Με ωραίο χρώμα όπως θέλεις να έχει. Πάει το πρώτο. Γυρίζεις το άλλο. Έλα. Μια χαρά. Περίμενε λεμόνι. Και λεμονάκι. Τι ωραία μπισκοτάκι. Μπροστά σε σχήμα καρυδιού, μπισκοτάκια σε σχήμα μαργαρίτας και γεμιστά. Όλα με την ίδια ζύμη, όπως λέει η Λίζα. Είναι με τη ζύμη που δείχνουμε στα μπισκότα πορτοκαλιού και κανέλας. Ναι. Όλα τούτα γίνονται με μια ζύμη. Βασικά, Μιχάλη, η ζύμη του μπισκότου θα είναι όλες οι ίδιες. Κάποιες έχουν αυγό και κάποιες δεν έχουν αυγό. Δεν τι ωραίο χρώμα. Μιχάλη, δεν τι ωραίο χρώμα είναι η κανελάδα. Έτοιμη η κανελάδα μας. Με όλα αυτά τα υπέροχα μπισκότα. Όμως εντάξει, θα περιοριστώ στην κανελάδα, η οποία είναι κάτι περισσότερο από τσάι κανέλας και γαρίφαλου, διότι έχει και επιπλέον αρωματικά. Και με το λεμονάκι της έχει φλούδα πορτοκαλιού, φλούδα μανταρινιού. Είναι ένα ξεχωριστό τσάι, φίλες και φίλοι. Φτιάξτε το πραγματικά, δοκιμάστε το και θα τα πούμε στα σχόλια σας. Είμαι σίγουρος ότι θα σας υπεραρέσει όπως μου υπεράρεσε και εμένα. Της υγείας σας. Μόνο like, κλικ στο εγγραφή, είναι δωρεάν. Όσοι δεν το κάνατε, γιατί όσοι το κάνατε δεν χρειάζεται. Φίλες και φίλοι μου, ακόμα μια συνταγή από μένα με πολύ αγάπη. Πανεύκολη, γιορτινό, ρόφημα. Χρειάζεται να υπάρχει. Χρειάζεται. Τώρα το χειμώνα ειδικά, αλλά και το καλοκαίρι, αφού πίνετε και κρύα. Και κρύα, αλλά τώρα η κανέλα είναι η εποχή της, Μιχάλη. Μπισκότα και κανέλα είναι θα πάρω και μπισκοτάκι, αλλά δεν θέλω να καθυστερήσω τώρα στο βίντεο. Να μην καθυστεράμε τους φίλους και τις φίλες. Καλή συνέχεια, καλές γιορτές σε όλους, καλό νέο έτος. Μ' αρέσει ιδιαίτερα το γεμιστό με παστό σίκο. Έλα, Μιχαλάκι μου. Με περιμένει και το δικό μου, φίλες και φίλοι μου. Καλή συνέχεια σε όλους και υγεία. Και καλές γιορτές που πλησιάζουν. Βέβαια. Να είστε όλοι καλά πάνω απ' όλα με υγεία. Διάφορα μπισκότα και εδώ γεμιστά με σίκα παστά. Αλεσμένα παστά σίκα. Φτιάξαμε το καλοκαίρι. Δεν μπορεί να μην πάρεις έναν, θα το πάρεις.